Καλησπέρα Νίκη. Καλησπέρα. Ήθελα να σε ρωτήσω τώρα μετά τις γιορτές που συνήθως μας πιάνει ένα άγχος με όλα αυτά που έχουμε φάει. Ανεβαίνουμε στη ζυγαριά και βλέπουμε ένα νούμερο που μας τρομάζει. Είναι όλα αυτά τα παραπάνω κιλά που δείχνει η ζυγαριά πραγματικό πάχος και αν ναι, τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Όχι, το βάρος αρχικά αμέσως μετά τις γιορτές δεν είναι πολύ αντιπροσωπευτικό. Αυτό που συμβαίνει είναι ότι κατά τη διάρκεια των γιορτών καταναλώνουμε πάρα πολλά τρόφιμα, τα οποία είναι πλούσια σε αλάτι, οπότε ουσιαστικά το σώμα μας συγκρατεί αρκετά υγρά και έτσι ανεβαίνει το βάρος μας, κυρίως λόγω των κατακρατήσεων. Επίσης καταναλώνουμε μεγάλη ποσότητα υδατανθράκων, κουραμπιέδες, μελομακάρονα, συν τα φαγητά στα τραπέζια, για παράδειγμα σουφλέ, ρύζι ή πατάτα. Που αυτό που συμβαίνει στην ουσία είναι ότι ένα μέρος των υδατανθράκων χρησιμοποιείται για παραγωγή ενέργειας, ενώ το υπόλοιπο μέρος, η περίσσια τους δηλαδή, μετατρέπεται σε γλυκογόνο και αποθηκεύεται στο σώμα. Τώρα, 1 γραμμάριο γλυκογόνου συγκρατεί περίπου 3 με 4 γραμμάρια νερό, οπότε καταλαβαίνουμε ότι μπορεί την επόμενη μέρα μετά τα τραπέζια να δούμε μια διαφορά 1 έως και 3 κιλά μόνο στη ζυγαριά, μόνο από υγρά. Για να το καταλάβουμε λίγο καλύτερα αυτό, 1 κιλό λίπους έχει περίπου 7.500 θερμίδες. Επομένως, καταλαβαίνουμε ότι δεν μπορούμε να βάλουμε τόσο εύκολα 1 κιλό λίπους μέσα σε 2 ή σε 3 μέρες. Αυτό που έχουμε να κάνουμε αμέσως μετά τα τραπέζια είναι ουσιαστικά να κάνουμε μια διατροφή για να μειωθούν οι κατακρατήσεις. Δηλαδή, πρακτικά, να αυξήσουμε τα φρούτα, τα λαχανικά και να πιούμε περισσότερο νερό. Γιατί πιστεύεις ότι νιώθουμε αυτή την μεγάλη ενοχή και την πίεση να χάσουμε κιλά τον Ιανουάριο και γενικά όλο αυτό το στρες επηρεάζει κάπως την προσπάθειά μας για να το πετύχουμε? Ναι, εννοείται ότι μας επηρεάζει. Αρχικά όλο αυτό προέρχεται κυρίως από την κουλτούρα της δίαιτας, η οποία προωθεί την ιδέα ότι η αξία ενός ανθρώπου σχετίζεται αποκλειστικά με το βάρος του. Ένας άνθρωπος, ο οποίος έχει μεγαλώσει με όλη αυτή την νοοτροπία, έχει στο μυαλό του ότι υπάρχουν καλά και κακά τρόφιμα και έχει συνδέσει την αξία του με την ικανότητά του να ελέγχει το φαγητό. Οπότε καταλαβαίνουμε ότι μετά από ένα τραπέζι που έχει ξεφύγει το φαγητό, ίσως έχει ξεφύγει και το βάρος, όλο αυτό δημιουργεί τύψεις και ενοχές. Απ' την άλλη είναι και η πίεση της νέας χρονιάς, δηλαδή για παράδειγμα, αν έχουμε βάλει ένα στόχο με τη νέα χρονιά να χάσουμε βάρος, να γυμναστούμε, να έχουμε μια καλύτερη σχέση με τη διατροφή και τελικά τέλος Ιανουαρίου ζυγιζόμαστε και είμαστε παραπάνω και από τα κιλά που είμαστε, προφανώς υπάρχει και μια έξτρα απογοήτευση. Μαζί με όλα αυτά υπάρχουν και τα σχόλια στα τραπέζια, σχόλια για το φαγητό μας, για το σώμα μας, έφαγες λίγο παραπάνω, σαν οπάχυνες. Οπότε καταλαβαίνεις ότι και αυτό μας κάνει να νιώθουμε άσχημα και για τη διατροφή μας, αλλά και για το βάρος μας. Τώρα, όλο αυτό το άγχος, το να χάσουμε γρήγορα τα κιλά, ουσιαστικά ενεργοποιεί το φαύλο κύκλο της υπερφαγίας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εγώ έχω φάει λίγο παραπάνω, για παράδειγμα, τα Χριστούγεννα, νιώθω τύψεις και ενοχές. Στην προσπάθειά μου να αντισταθμίσω αυτό που έκανα, θα κάνω μια πολύ γρήγορη διατροφή και πολύ περιοριστική. Επειδή όμως ακριβώς έχω κάνει μια περιοριστική διατροφή, πολύ γρήγορα θα υπάρξει ένα ξέσπασμα σε κάποιο υπερφαγικό επεισόδιο και ξανά έχουμε μετά τύψεις και ενοχές, με αποτέλεσμα να έχουμε ένα κύκλο που συνεχίζεται ξανά και ξανά. Αυτό που έχουμε να κάνουμε αμέσως μετά τις γιορτές είναι πρακτικά να ξαναμπούμε στο πρόγραμμα της διατροφής μας, χωρίς στερείς, χωρίς υπερβολές. Ποια θα ήταν μια ρεαλιστική διαδικασία απώλειας βάρους? Ουσιαστικά ένας άνθρωπος, για να πούμε ότι υπάρχει μια υγιής απώλεια βάρους, θα πρέπει να χάνει κατά μέσο όρο το 1% του βάρους του ανά εβδομάδα. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι για έναν άνθρωπο, για παράδειγμα 80 κιλά, μιλάμε για 800 γραμμάρια την εβδομάδα, ενώ για έναν άνθρωπο 100 κιλά, ας πούμε, 1 κιλό. Προφανώς, βέβαια, πρέπει να υπολογίζουμε ότι το πρώτο διάστημα έχουμε και μια μεγαλύτερη απώλεια από υγρά και από κατακρατήσεις, οπότε αυτό λίγο μπορεί να διαφέρει. Είναι υγιές να ζυγιζόμαστε κάθε μέρα? Όχι, δεν είναι υγιές και αυτό έχει να κάνει φυσικά αναλόγως και με τον άνθρωπο. Δηλαδή, σε κάποιους ανθρώπους το ζύγισμα μπορεί να τους κάνει να νιώσουν περισσότερα άγχος και στρες και σε κάποιους άλλους ανθρώπους μπορεί να τους βοηθήσει λίγο να πούν ότι «ΟΚ, πάμε και θα προσπαθήσω περισσότερο», αλλά ανάλογα στον άνθρωπο. Και με τις δίαιτες αστραπή τι συμβαίνει? Αποδίδουν? Αποδίδουν για λίγο. Δηλαδή αυτό που συμβαίνει είναι ότι χάνουμε αρκετό βάρος, κυρίως όμως λόγω υγρών και λόγω μυϊκής μάζας. Τώρα, ακριβώς επειδή χάνουμε μυϊκή μάζα, έχουν πολύ μεγάλη διαφορά στη ζυγαριά.
Δηλαδή η μυϊκή μάζα είναι αρκετά πιο βαριά σε σχέση με το λίπος. Οπότε αυτό σημαίνει ότι αν εγώ χάσω πολύ μυϊκή μάζα, θα πέσει πολύ γρήγορα το βάρος μου. Παρ' όλα αυτά καταλαβαίνουμε ότι πέφτει πολύ γρήγορα και ο μεταβολισμός. Οπότε σε ένα βάθος χρόνου παρατηρούμε ότι άτομα που έχουν κάνει πολλές δίαιτες αστραπή, όχι μόνο τελικά δεν χάνουν βάρος, αλλά χρόνο με το χρόνο καταλήγουν να παίρνουν και λίγο παραπάνω σε βάρος. Οπότε καλό είναι ένας άνθρωπος να ακολουθεί μια διατροφή η οποία δεν είναι τόσο στερετική, έτσι ώστε να μπορεί να την κρατήσει για όσο γίνεται μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και να έχει ένα πιο μακροπρόθεσμο αποτέλεσμα. Συνήθως μετά το πρώτο διάστημα της δίαιτας βέβαια φεύγει και ο ενθουσιασμός, λίγο μας παίρνει από κάτω, λίγο πεινάμε παραπάνω. Πώς μπορούμε να κρατήσουμε, ας πούμε, αυτόν τον ενθουσιασμό και αυτή την όρεξη για δίαιτα? Αρχικά το πιο βασικό είναι να βάλουμε ρεαλιστικούς στόχους. Δηλαδή, αν για παράδειγμα εγώ βάλω ένα στόχο να χάσω 9 κιλά σε ένα μήνα, προφανώς αυτό δεν μπορεί να γίνει. Επομένως, πάρα πολύ γρήγορα και θα απογοητευτώ και θα τα παρατήσω. Καλό είναι να ξέρουμε τι μπορούμε να πετύχουμε με τη διατροφή που κάνουμε. Επίσης, σημαντικό είναι να κάτσουμε και να σκεφτούμε όλους τους λόγους για τους οποίους θέλουμε να χάσουμε βάρος. Για παράδειγμα, για να έχουμε περισσότερη ενέργεια και να κοιμόμαστε καλύτερα, ο καθένας ό,τι μπορεί να σκεφτεί. Φυσικά δεν πρέπει να εστιάζουμε μόνο στη ζυγαριά όμως. Δηλαδή, η ζυγαριά από μέρα σε μέρα μπορεί να δείξει μια διαφορά συν 1 κιλό, πλην 1 κιλό. Επομένως, αν εγώ παρατηρώ μόνο το βάρος μου, μπορεί εύκολα να απογοητευτώ και να τα παρατήσω. Ενώ όσο μένω σταθερό στο πρόγραμμα της διατροφής μου, τότε σιγά σιγά θα πετύχω και το στόχο που έχω βάλει. Επίσης, πολύ σημαντικό είναι να έχω και μια ευελιξία. Δηλαδή, αν μπω σε ένα πρόγραμμα διατροφής και έχω χάσει τις εξόδους με τους φίλους μου γιατί θα πάνε σε μια ταβέρνα και εγώ δεν τρώω. Χάσω μια έξοδο γιατί θα πάνε σε ένα μπαρ και εγώ δεν μπορώ να πιω. Καταλαβαίνεις ότι πάρα πολύ γρήγορα και θα κουραστείς και θα τα παρατήσεις. Κάποιος που δεν έχει χρόνο να μαγειρέψει στο σπίτι και αναγκαστικά παραγγέλνει delivery απ' έξω, τι θα μπορούσε να κάνει για να μείνει σε ένα καλό διατροφικό πρόγραμμα, ας πούμε? Εντάξει, υπάρχουν πολλές επιλογές πλέον. Αρχικά υπάρχει το κλασικό, δηλαδή καλαμάκια, κοτόπουλο, πίτα, λάδωτικη σαλάτα. Αλλά βλέπω πλέον ότι υπάρχουν και πάρα πολλά μαγαζιά με επιλογές τύπου healthy bowls, που ουσιαστικά εκεί η λογική είναι ότι σε ένα πιάτο έχουμε μία πηγή πρωτεΐνης, μία πηγή υδατάνθρακα, συν το λαχανικό. Οπότε εκεί έχεις ένα πλήρες γεύμα και ισορροπημένο και συνήθως επειδή είναι λίγο πιο υγιεινές επιλογές, δεν έχουν ούτε πολλά dressing, ούτε πολλά παχυντικά. Ακόμη βλέπω επίσης ότι υπάρχουν και πάρα πολλά ηχθειοπωλεία τα οποία ψήνουν και ψάρια, οπότε μπορούν να σου φέρουν στο σπίτι έτοιμο ψάρι ψημένο. Υπάρχει και η επιλογή του να πάρεις μια σαλάτα με μια πηγή πρωτεΐνης, για παράδειγμα κοτόπουλο, αυγό ή τόνο. Απλά σε εκείνη την περίπτωση, καλό είναι να ζητήσεις το dressing ξεχωριστά, έτσι ώστε να ελέγξεις πόση ποσότητα θα μπει. Και από ποτό? Εντάξει, τώρα στα αλκοολούχα ποτά, όσο αυξάνονται οι αλκοολικοί βαθμοί, αυξάνονται και οι θερμίδες. Προφανώς βέβαια δεν είναι η ίδια μερίδα στο κρασί και στη βότκα. Οπότε γι' αυτό το λόγο μια καλή επιλογή είναι το κρασί, το οποίο έχει λίγο λιγότερους αλκοολικούς βαθμούς, αλλά ταυτόχρονα είναι και σε μια ικανοποιητική ποσότητα για να περάσει το βράδυ. Προφανώς, αν κάποιος θέλει να πιει και κάποιο πιο βαρύ ποτό μπορεί, για παράδειγμα βότκα, ουίσκι ή ξέρω εγώ τζιν, οτιδήποτε, εκεί οι θερμίδες είναι περίπου ανά 45 ml, 100-110 θερμίδες. Το πιο βασικό βέβαια είναι να μην προσθέσεις αυτά τα ποτά συν χυμούς, συν σιρόπια, δηλαδή ένα τύπου κοκτέιλ που μπορεί να φτάσει στις 400 θερμίδες. Ό,τι και να επιλέξεις όμως, καλό είναι να θυμάσαι ότι η μερίδα είναι στο ένα ποτό για τη γυναίκα το βράδυ και στα 2 ποτά για τον άντρα το βράδυ. Ποιες είναι οι διατροφικές συνήθειες που μας βοηθούν να διατηρήσουμε ένα υγιές βάρος? Αρχικά θέλουμε να έχουμε στη διατροφή μας τρόφιμα τα οποία αυξάνουν το κορεσμό. Για παράδειγμα, πρωτεΐνες και φυτικές ίνες. Επομένως, καλό είναι πάντα να έχουμε στη διατροφή μας αυγά, κότατζ, κάποιο γιαούρτι, γαλακτοκομικά, συν τις φυτικές ίνες, όπως για παράδειγμα προϊόντα ολικής άλεσης, φρούτα και λαχανικά. Τώρα, όταν μιλάμε για συντήρηση του βάρους, καλό είναι λίγο να έχουμε στο νου μας όλα τα πυκνά θερμιδικά τρόφιμα. Για παράδειγμα, σοκολάτες, φωλιάτες, τσίπς.
Όλα αυτά μας δίνουν πάρα πολλές θερμίδες, χωρίς όμως να το καταλάβουμε, οπότε εύκολα ξεφεύγουμε από το πρόγραμμά μας. Επίσης, να έχουμε λίγο στο νου μας και τα μικροτσιμπολογήματα. Για παράδειγμα, πήγα για μια μπύρα, έφαγα και μερικά πατατάκια. Γιόρταζε κάποιος στη δουλειά, είχα ένα μικρό κέρασμα. Όλα αυτά μας δίνουν πολλές θερμίδες, τις οποίες δεν τις υπολογίζουμε καν και τελικά μπορεί να έχουμε ξεφύγει πάρα πολύ από το πρόγραμμά μας. Τώρα για μένα γενικά πολύ σημαντικό είναι το να υπάρχει και καλή οργάνωση. Γενικά το τι υπάρχει στο σπίτι, το τι τρόφιμα έχουμε στο σπίτι, καθορίζουν σε μεγάλο βαθμό και το τι θα επιλέξουμε να φάμε. Για παράδειγμα, αν δεν έχω καθόλου φρούτα και λαχανικά, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα τα καταναλώσω. Επομένως, καλό είναι να έχουμε αυγά, κότατζ, κοτόπουλο, κάποια πηγή άλλη πρωτεΐνες, π.χ. ψάρι, γιαούρτι, όλα αυτά. Και τι ρόλο παίζει ο ύπνος στη ρύθμιση του βάρους μας? Γενικά ο ύπνος είναι πάρα πολύ σημαντικός, γιατί κατά τη διάρκεια του ύπνου εκρίνεται η αυξητική ορμόνη, η οποία βοηθάει στην αποκατάσταση των ιστών και στην αναγέννηση των κυττάρων. Οπότε έτσι κι αλλιώς είναι πάρα πολύ σημαντικός. Τώρα, όσον αφορά τη διατροφή, ο ύπνος παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί κατά τη διάρκεια του ύπνου εκρίνονται ορμόνες, η γκρελίνη και η λεπτίνη, οι οποίες ρυθμίζουν την όρεξη. Η γκρελίνη είναι η ορμόνη που στέλνει το σήμα στον εγκέφαλο ότι είναι η ώρα να φάω, ενώ η λεπτίνη είναι η ορμόνη που στέλνει το σήμα του κορεσμού. Τώρα, αν δεν κοιμόμαστε καλά, αυξάνεται η έκρηση της γκρελίνης και μειώνεται η έκρηση της λεπτίνης. Αυτό πρακτικά σημαίνει ότι πεινάμε πολύ περισσότερο. Ταυτόχρονα, αν δεν έχουμε κοιμηθεί καλά, αυξάνεται και η έκρηση κορτιζόλης, η οποία βοηθάει στην αναπόθεση λίπους κυρίως στη κοιλιά. Μπορεί δηλαδή σε ένα χρονικό διάστημα που είμαστε για πολύ καιρό άυπνοι, να παρατηρήσουμε το σώμα μας να αλλάζει, ακόμη και αν δεν έχουμε αλλάξει πολύ τη διατροφή μας. Και κάθε πότε πρέπει να τρώμε, γιατί γενικά υπάρχει και αυτή η τάση με την διαλυματική νηστεία και ακούμε για 18-24 ώρες νηστική και ένα γεύμα την ημέρα. Τι βάση έχουν όλα αυτά? Εντάξει, αυτά είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Δηλαδή, ιδανικά θέλουμε ανά 3 με 4 ώρες να υπάρχει κάποιο γεύμα, να είναι σταθερά τα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα για να μην έχουμε λιγούρες. Επομένως, να μπορούμε να ελέγξουμε καλύτερα την ποσότητα που θα φάμε και τις μερίδες μας. Τώρα, η διαλυματική νηστεία ουσιαστικά είναι λίγο διαφορετικό με την έννοια ότι η θεωρία της βασίζεται στην ιδέα ότι όσο το σώμα παραμένει για πολλή ώρα νηστικό, ξεκινά τη διαδικασία της αυτοφαγίας, που είναι μια μέθοδος αυτοκαθαρισμού. Δηλαδή, πρακτικά, όσο μένει το σώμα νηστικό, ξεκινά και διασπά ή απομακρύνει τα φθαρμένα κύτταρα. Τώρα, πρακτικά σε αυτό υπάρχουν μελέτες και σε κυτταρικά μοντέλα και σε πειραματικά ζώα, αλλά δεν έχουμε ακόμη αρκετές μελέτες σε ανθρώπους, οπότε λίγο χρειαζόμαστε περισσότερα δεδομένα. Η διαλυματική νηστεία προφανώς έχει χρησιμοποιηθεί πάρα πολύ και για την απώλεια βάρους, όπου εκεί η λογική είναι ότι αφήνει ένα μικρό παράθυρο κατά το οποίο κάποιος μπορεί να καταναλώσει ό,τι θέλει. Το πιο γνωστό σχήμα είναι το 16-8, δηλαδή 8 ώρες τρώω ό,τι θέλω, 16 ώρες δεν τρώω τίποτα. Πρακτικά δηλαδή, αν εγώ για παράδειγμα κάνω skip το απογευματινό και το βραδινό, είναι λογικό αν στο επόμενο γεύμα δεν καταναλώσω αυτές τις θερμίδες, τελικά να χάσω βάρος. Δηλαδή καταλαβαίνεις ότι από τη στιγμή που παραλείπω 2 γεύματα, φεύγουν και οι θερμίδες αυτών των γευμάτων. Οπότε είναι πάρα πολύ λογικό να χάνει κάποιος βάρος. Τώρα, σε μελέτες που έχουν γίνει βέβαια, έχει φανεί ότι η διαλυματική νηστεία σε σύγκριση με διατροφή, χωρίς χρονικό περιορισμό, αλλά ακριβώς με τις ίδιες θερμίδες, δεν έχει κανένα όφελος. Πράγμα που σημαίνει ότι αν εγώ φάω σε 8 ώρες 2.000 θερμίδες και 2.000 θερμίδες είναι οι ανάγκες μου, ούτε θα χάσω βάρος, ούτε θα πάρω βάρος. Επομένως, αν κάποιος θα κάνει διαλυματική ή όχι, έχει να κάνει περισσότερο με τη συμμόρφωση. Δηλαδή, αν κάποιος θεωρεί ότι θα τον βοηθήσει περισσότερο να συμμορφωθεί στη διατροφή και τελικά να ακολουθήσει τη διατροφή του, τότε δεν μπορεί να την ακολουθήσει. Διαφορετικά δεν έχει νόημα. Το TikTok και τα social media γενικότερα πώς επηρεάζουν τις διατροφικές μας επιλογές? Μπορούν να τις επηρεάσουν και θετικά, η αλήθεια είναι. Δηλαδή, μπορεί να αποτελέσουν έμπνευση για να ξεκινήσουμε μια καινούργια διατροφή ή για να φτιάξουμε τη σχέση μας με το φαγητό, να ξεκινήσουμε κάποια άσκηση. Ακόμη πολλές φορές βλέπω ότι υπάρχουν διάφορες υγιεινές συνταγές ή λογαριασμοί γενικά με ένα θετικό περιεχόμενο.
Βέβαια, το βασικότερο πρόβλημα στο TikTok και γενικά στα social media είναι η λάθος ενημέρωση. Δηλαδή, βλέπω πάρα πολλούς που δίνουν συμβουλές διατροφής χωρίς να είναι διαιτολόγοι και φυσικά το επιχείρημα είναι ότι δες πως έχασε 20 κιλά, δες, ξέρω εγώ, φάει αυτό το πρωινό για να έχεις αυτούς τους κοιλιακούς. Προφανώς όμως το ότι κάτι δούλεψε σε έναν άνθρωπο δεν σημαίνει αναγκαστικά ότι θα δουλέψει και σε μένα. Κάθε σώμα είναι ξεχωριστό και ο καθένας έχει τις δικές του ανάγκες. Επομένως, δεν χρειάζεται να συγκρινόμαστε ούτε με εικόνες που βλέπουμε, αλλά ούτε να συγκρίνουμε και τη διατροφή μας με αυτά που βλέπουμε στο Instagram ή στα social. Και τι θα απαντούσε σε κάποιον που θα σου έλεγε ότι και γιατί να έρθω σε κάποιον διατροφολόγο και να μην βρω μια έτοιμη δίαιτα στο Google ή να ρωτήσω το ChatGPT να μου φτιάξει ένα πρόγραμμα ειδικά για μένα? Είναι εντελώς διαφορετικό. Ο στόχος του διαιτολόγου δεν είναι μόνο να σε κάνει να χάσεις βάρος, αλλά ουσιαστικά σε βοηθάει, βοηθάει στη διατροφική εκπαίδευση. Δηλαδή, πρακτικά σε μαθαίνει πώς να τρως σε όλες τις περιστάσεις της ζωής σου. Για παράδειγμα, στη δουλειά, σε διαφορές εξόδους, αν υπάρχουν στρεσογόνες καταστάσεις. Επομένως, δεν είναι απλά ότι θα σου δώσει μία δίαιτα και από εκεί και πέρα θα κάνεις ακριβώς τη δίαιτα που σου έχει γράψει. Είναι ότι ουσιαστικά σε μαθαίνει να τρως. Πολλές φορές επίσης μπορεί να γίνει και επικίνδυνο. Δηλαδή, για παράδειγμα, ένας άνθρωπος με μια διατροφική διαταραχή ή ένας άνθρωπος με ένα πρόβλημα υγείας δεν μπορεί να ακολουθήσει τις συμβουλές που απλά βρίσκει στο Google ή απλά διαβάζει στο ChatGPT. Χρειάζεται μια πιο εξατομικευμένη προσέγγιση. Αν κάποιος επιθυμεί για ηθικούς λόγους να ακολουθήσει μια χορτοφαγική διατροφή, τι θα του πρότεινε σαν επιλογές? Αρχικά είναι πολύ σημαντικό να μην πέσει στην παγίδα και καταναλώνει μόνο υδατάνθρακες, δηλαδή ρύζι, ψωμί, μακαρόνια ή πατάτα. Καλό είναι να υπάρχουν και πρωτεΐνες στη διατροφή του, αλλά το πιο σημαντικό είναι να κάνει τους σωστούς συνδυασμούς. Πρακτικά στις φυτικές πρωτεΐνες δεν υπάρχουν όλα τα απαραίτητα αμινοξέα. Όταν όμως συνδυάζονται σωστά, ουσιαστικά αλληλοσυμπληρώνονται και έτσι παίρνουμε πλήρεις πρωτεΐνες. Επομένως, το να κάνει καλούς συνδυασμούς. Για παράδειγμα, μπορεί να καταναλώνει όσπρια, δημητριακά, σπόρους ή και ξηρούς καρπούς και οι σωστοί συνδυασμοί είναι το όσπριο μαζί με δημητριακά εννοούμε σιτάρι, ρύζι, κρυθάρι. Ένας κλασικός συνδυασμός είναι το φακόριζο. Ακόμη το όσπριο μαζί με ξηρούς καρπούς. Για παράδειγμα, μπορεί να φτιάξει μια σαλάτα με όσπρια και να προσθέσει ξηρούς καρπούς ή το πιο κλασικό, το ρεβίτι μαζί με ταχίνι, είτε σε μορφή χούμους, είτε ρεβιθοκεφτές με ένα dressing αντίστοιχα με ταχίνι. Και ακόμη ένας συνδυασμός είναι τα δημητριακά μαζί με τα όσπρια. Επίσης, θα πρέπει να ξέρει να καλύψει τις ανάγκες του σε σίδηρο, δηλαδή πρακτικά να έχει στη διατροφή του ξηρούς καρπούς, να έχει όσπρια, αποξηραμένα φρούτα και προϊόντα σόγιας. Και φυσικά να μην ξεχνάει να καλύπτει και τις ανάγκες του σε ασβέστιο. Το ασβέστιο μπορεί να το βρει σε κάποια όσπρια, ιδίως στα φασόλια, σε ξηρούς καρπούς, κυρίως στα αμύγδαλα, στο λάχανο, στο μπρόκολο, στο σουσάμι, στο ταχίνι. Αυτά σε γενικές γραμμές. Αντίστοιχα, αν κάποιος προτιμάει να βασίσει τη διατροφή του σε ζωικά προϊόντα, εκεί ουσιαστικά αυτό που πρέπει να προσέξει είναι ότι και οι πρωτεΐνες έχουν θερμίδες. Δηλαδή, βλέπω ότι πολύ συχνά κάποιος που καταναλώνει μια πιο ζωική διατροφή έχει την εντύπωση ότι από τη στιγμή που τρώω μόνο πρωτεΐνες μπορώ να φάω όσο θέλω. Πρακτικά όμως αυτό δεν μπορεί να συμβεί. Επίσης, κάποια τρόφιμα μαζί με τις πρωτεΐνες έχουν κιόλας λιπαρά. Για παράδειγμα, κάποια γαλακτοκομικά, κάποια πιο παχιά τυριά, κάποια κρέατα. Άρα χρειάζεται προσοχή το τι πρωτεΐνες θα επιλέξει. Είναι προτιμότερο να επιλέγει κάποιος άπαχες πρωτεΐνες, όπως για παράδειγμα το κοτόπουλο, το κότατζ, το ψάρι ή άπαχα γαλακτοκομικά. η άσκηση τι ρόλο παίζει σε όλα αυτά? Είναι πολύ σημαντική, γιατί αρχικά και μειώνει το κίνδυνο για καρδιαγγειακά, αλλά και βελτιώνει πολύ και τα επίπεδα του ζαχάρου μας. Ακόμη και 72 ώρες μετά την άσκηση μπορούμε να έχουμε καλύτερα επίπεδα ζαχάρου στο αίμα. Φυσικά αυτό δεν σημαίνει ότι μπορώ να γυμναστώ και να φάω ό,τι θέλω μετά. Για το αν θα χάσω ή όχι βάρος, παίζει μεγάλο ρόλο το ενεργειακό ισοζύγιο. Δηλαδή, πρακτικά, αν οι θερμίδες που θα καταναλώσω από το φαγητό είναι περισσότερες ή λιγότερες από αυτές που θα κάψω με την άσκηση. Επομένως, αν για παράδειγμα, εγώ γυμναστώ και κάμψω 400 θερμίδες, αλλά μετά καταναλώσω 600 θερμίδες επιπλέον, όχι μόνο δεν θα χάσω βάρος, αλλά σιγά σιγά θα αρχίσω και να παίρνω βάρος.
Μάλιστα, πολλές φορές υπερεκτιμάμε τις θερμίδες που καίμε με την άσκηση και θεωρούμε ότι, επειδή περπάτησα μισή ώρα, μπορώ να φάω όσο θέλω. Κάτι τέτοιο προφανώς δεν ισχύει. Το τελευταίο διάστημα ακούμε όλο και περισσότερο για φαρμακευτικές παρεμβάσεις με φάρμακα τύπου Ozempic. Αυτά, αν δεν κάνω λάθος, απευθύνονται σε διαβητικούς, αλλά χρησιμοποιούνται από κάποιους και για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας. Ποια είναι η γνώμη σου γι' αυτό? Η αλήθεια είναι ότι όντως ξεκίνησαν ως φάρμακα για την αντιμετώπιση του ζαχάρου, αλλά είδαμε ότι έχουν πάρα πολύ καλά αποτελέσματα και στην απώλεια βάρους. Και μάλιστα έχουν πολύ καλά αποτελέσματα στην απώλεια σε σπλαχνικό λίπος, το οποίο σχετίζεται και με καρδιαγγειακά νοσήματα και με λιπόδη διοίκηση του ύπατος. Προφανώς μιλάμε για ένα φάρμακο. Αυτό σημαίνει ότι έχει κάποιες παρενέργειες. Από τις πιο ήπιες, όπως ναυτία, εμετή ή διάρειες, ή και πιο σοβαρές, όπως παντρεατίτιδα, χολολιτίαση ή ακόμη και γαστρίτιδα. Η λογική πίσω από τα φάρμακα είναι ότι θα πάρω ένα σκεύασμα όταν το ωφέλη είναι περισσότερο από τις παρενέργειες. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι όταν μιλάμε για έναν άνθρωπο με σοβαρή παχυσαρκία, εκεί αυξάνονται οι πιθανότητες να νοσήσει από καρδιαγγειακά, από διαβήτη, να αναπτύξει ορισμένες μορφές καρκίνου και ταυτόχρονα μπορεί να αντιμετωπίσει και προβλήματα στο αναπνευστικό ή ορμονικά προβλήματα. Επομένως, σε αυτή την περίπτωση καταλαβαίνουμε ότι όντως ένα τέτοιο σκεύασμα ίσως να ήταν χρήσιμο. Όταν όμως μιλάμε για έναν άνθρωπο που θέλει να χάσει 5, 6 ή ακόμη και 15 κιλά, χωρίς να έχει κάποιο πρόβλημα που σχετίζεται με το βάρος του, τότε για μένα είναι απαγορευτικό. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να θυμόμαστε ότι μιλάμε για φάρμακο, επομένως ο γιατρός είναι υπεύθυνος να μας πει αν θα ξεκινήσουμε μια τέτοια αγωγή ή όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα αυτά τα ενδιαφέροντα που μας είπες. Για όλους όσους μας παρακολουθούν, πού μπορούν να σε βρουν για να ακολουθήσουν και αυτοί κάποιο πρόγραμμα? Μπορούν να με βρουν στο γραφείο μου στη Νέα Ιωνία, Αγίας Φωτεινής 57, και ακόμη μπορούν να βρουν περισσότερες πληροφορίες για μένα στο site cheatday.gr. Και κάποιο έξτρα κίνητρο για όσους επικοινωνήσουν τώρα άμεσα? Για όσους επικοινωνήσουν μέσα στον επόμενο μήνα, έχουμε δώρο 20% στην πρώτη συνεδρία.